σιγά. Έτσι δεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και αιωνιών απόψεως των ψυχών των κεκειμένων του Θεού, Νεκταρίου και Γεωργίου και υπέρ τους κορυφθηνιάς τους πάντριμέλημα εκουσιόντε και ακούσιον. Βρίσκομαι εδώ μαζί με συναδέλφους δίπλα στην φυσική ηγεσία της αστυνομίας για να αποτίσω φόρο τιμής στον αρχιφύλακα Γιώργο Ανδριτσόπουλο και τον υπαρχιφύλακα Νεκτάριο Σάβα. Είναι δύο νέοι άνθρωποι που χάθηκαν στο καθήκον. Η ελληνική αστυνομία τους τιμά και είναι ήρωες για την ελληνική αστυνομία. Θα ήθελα να πω ότι είναι καθήκον μας και αυτό θα γίνει. Όλοι οι Έλληνες και Ελληνίδες αστυνομικοί είναι στους δρόμους, να προστατεύουν τον πολίτη, να βρίσκονται δίπλα του, να προασπίζουν την ασφάλειά του και τα δικαιώματά του, πάντα όμως με αξιοπρέπεια και με κανόνες δικαίου. Θα ήθελα να θυμίσω στην ελληνική κοινωνία, γιατί σήμερα βρίσκομαι εδώ πέρα, ότι στο Δίστομο που χάθηκε ο υπαρχιφύλακας, όταν χάθηκε η σύζυγός του ήταν μητέρα 2 παιδιών και έγκυος 8 μηνών στο τρίτο. Άρα η ελληνική αστυνομία δεν διαφέρει σε τίποτε από την ελληνική κοινωνία, την υπόλοιπη. Και εμείς θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να περάσει αυτό στον κόσμο. Η ελληνική αστυνομία θα σέβεται τον πολίτη, θα τον τιμά και τον προστατεύει και η ελληνική κοινωνία θα ξανααγκαλιάσει την ελληνική αστυνομία. Τα θερμά μου συλληπιτήρια.